Γεια σας. Λοιπόν, δεν μπορώ να τηρώ κάθε μέρα βίντεο. Αφού το θεωρήσω βίντεο. Αλλά έχουμε μετακομίσει. Οπότε μην πάτε τώρα φιλαδελφία σαν τρίτο όροφο, έχουμε μετακομίσει κάπου αλλού. Αλλά και πάλι, όπως είπα, δεν θα τραβάω ποτέ και όποτε βίντεο. Μόλις πέρασαν τα Χριστούγεννα, μόλις έχω το δώρο μου, που θα είναι κινητό. Προφανώς τάμπλετ, ό,τι μπορεί. Εγώ του είπα κάτι ηλεκτρονικό, κάτι σαν κινητό ή τάμπλετ, ό,τι μπορείς εσύ, ή κάνα MacBook. Λοιπόν, οπότε δεν θα έχω βίντεο για λίγες μέρες, μέχρι να έρθουν τα Χριστούγεννα και να μου φέρει ο Ροάι Βασίλης. Μπράβο σας. Ευχαριστώ που στηρίζετε το κανάλι μου. Την περιοριστώ να κάνω κι εγώ γυμναστική. Αν αυτή δεν είναι μια καινούργια μπλούζα. Πέρα στα σχόλια πόσο ωραία είναι και θα το πούμε κάποια μέρα. Λοιπόν, δεν μπορώ να τραβάω βίντεο κάθε μέρα, οπότε για να σκεφτώ. Θα το βρω. Γεια σας και πάλι. Αυτό είναι δεν είναι δικό μου, της μαμάς μου. Και κολλάει σχεδόν πάντα αν πας να κάνουμε πάνω να κάνουμε βίντεο. Εγώ δεν τραβάω πια. Τσάω. Θα είναι μαγικό.